Κύριε Παπαποστόλου, καλημέρα και καλό από καλό καιρό. Καλημέρα κύριε Τσαλκίδη, σε εσάς και στους ακροατές σας. Ξεκινάτε σειρά κινητοποιήσεων, θα απέχετε από τα καθήκοντά σας ό,τι αφορά τους ελέγχους, κυρίως σε τουριστικούς προορισμούς. Να ξεκινήσουμε με το γιατί, τους λόγους που σας οδηγούν σε αυτή την απόφαση. Ακριβώς. Σύμφωνα με την εξώδικη γνωστοποίηση προς την Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, τον Υπουργό Εθνικής Οικονομίας Οικονομικών και την Προεδρία της Κυβέρνησης, το Γενικό Συμβούλιο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εργαζομένων στις Δημόσιες Οικονομικές Υπηρεσίες, κατά τη συνεδρίασή του στις 23 Ιουνίου του 2026, αποφάσισε να προκηρύξει απεργία αποχή από τους προληπτικούς επιτόπιους ελέγχους για το χρονικό διάστημα από 17 Αυγούστου έως 26 Αυγούστου. Οι λόγοι για τους οποίους προβαίνουμε σε αυτή την κίνηση είναι η έλλειψη ασφαλών συνθηκών κατά τη διάρκεια των προληπτικών ελέγχων, η χρήση ακατάλληλων και επικίνδυνων υπηρεσιακών οχημάτων, πολλές φορές η απέτηση χρήσης ιδίων μεταφορικών μέσων για την εκτέλεση υπηρεσιακών καθηκόντων. Δηλαδή σας στέλνουν με τα προσωπικά σας αυτοκίνητα, δεν πάτε με κάποιο υπηρεσιακό. Αναγκαζόμαστε γιατί είτε τα υπηρεσιακά σε κάποιες περιπτώσεις δεν είναι ασφαλή, είτε σε κάποιες υπηρεσίες δεν υπάρχουν υπηρεσιακά οχήματα. Δεν υπάρχει καταβολή προβλεπόμενου ελεκτικού επιδόματος για τον επιτόπιο έλεγχο. Υπάρχουν απλήρωτες και ανεπαρκώς αμοιβόμενες υπερορίες. Πόσες είναι οι απλήρωτες υπερορίες? Ορίστε. Πόσες είναι οι απλήρωτες υπερορίες? Σε πολλές περιπτώσεις οι υπερορίες μπορεί με το φιλότιμό μας να είναι και πάνω από 30 με 40% των υπεροριών των οποίων κάνουμε. Ναι. Άρα αυτό σημαίνει, κύριε Παπαποστόλου, ότι στην ουσία... Να συνεχίσω λίγο φυσικά. Είναι η υποστελέχωση των υπηρεσιών μας. Να ενημερώσω ότι η υποστελέχωση μεσοταθμικά την τελευταία δεκαετία αγγίζει το 35%. Είναι η διαρκής υποβάθμιση και αποξίωση των δημόσιων οικονομικών υπηρεσιών, το ΔΟΗ, και οι σχεδιασμοί για περαιτέρω συγκεντρώσεις αρμοδιοτήτων και συρρίκνωση των περιφερειακών ΔΟΗ και κεντρικοποιήσεων. Αν θυμάστε καλά, πέρσι το Μάιο είχαμε κάνει κινητοποιήσεις πραγματικά για να διατηρήσουμε τις περιφερειακές μας δημόσιες οικονομικές υπηρεσίες στο Κιλκής και στη Χαλκιδική. Ναι, γιατί έχουμε και την αναδιάταξη των υπηρεσιών στις εφορίες. Πλέον αλλάζει και εκεί το τοπίο. Στην ουσία... Το οποίο προσπαθεί να αλλάξει, το οποίο εμείς είμαστε κάθετα αντίθετοι. Θεωρούμε ότι οδηγεί σε συρρίκνωση με τρομακτικές συνέπειες και για τον τοπικό πληθυσμό, αλλά και για την περιφερειακή ανάπτυξη. Ναι. Άρα στην ουσία, κύριε Παπαποστόλου, είναι ένα θέμα στενά συνδικαλιστικό ή υπηρεσιακό. Ναι. Για να επιστρέψουμε λίγο στους ελέγχους. Αυτό το οποίο αντιλαμβάνομαι είναι ότι μπαίνει στον πάγο το σαφάρι, το επιτόπιο τουλάχιστον σαφάρι, στους τουριστικούς προορισμούς, έτσι, μέχρι τις 26 Αυγούστου. Ναι, εμείς έχουμε προκηρύξει, έχουμε στείλει το εξώδικο, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Εργαζομένων, η ΠΟΕΔΟΗ, και από εκεί πέρα καλούμε τους συναδέλφους να συμμετέχουν στην απεργία. Ναι, τώρα να δούμε λίγο σφαιρικά το θέμα των ελέγχων, διότι πάνω σε αυτούς βασίζεται και ένα σημαντικό μέρος ό,τι έχει να κάνει με τα φορολογικά έσοδα του κράτους. Από εκεί και μετά γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση και για την χρήση, για την αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης ό,τι έχει να κάνει με τους ελέγχους. Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν μπορεί ένας συμπολίτης μας, υποθετικά τώρα, υπόθεση εργασίας, να δηλώνει ένα χαμηλό εισόδημα, αλλά να ανεβάζει φωτογραφίες με ακριβά ποτά και σε beach bar κτλ. Αλλά όσο καλή και να είναι, φαντάζομαι, η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, όλα αρχίζουν και τελειώνουν στον ανθρώπινο παράγοντα. Ακριβώς, και αυτό είναι το σημείο για το οποίο εμείς απεργούμε. Υπάρχει μια μονομερής άποψη, μια μειοπική, θα έλεγα, της φορολογικής διοίκησης, μια τρομακτική επένδυση σε πόρους και σε χρήματα στο AI και μια απαξίωση στο ανθρώπινο παράγοντα. Τα αποτελέσματα... Δεν μπορούν να συνδυαστούν αυτά τα δύο. Μπορούν να συνδυαστούν, και αυτό λέμε εμείς. Τα αποτελέσματα όμως της πάταξης φοροδιαφυγής δείχνουν ακριβώς το αντίθετο, ότι η φοροδιαφυγή πιάνεται από το φιλότιμο και από τους συναδέλφους και τις συναδέλφισες. Να σας αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που
ήταν στον τύπο τις τελευταίες 2 μέρες, λέει η ΑΔΕ, επιχείρηση νίκιαζε 132 οχήματα που είχε δηλώσει σε ακινησία. Αυτή η φοροδιαφυγή πιάστηκε όχι με AI, ούτε με drone, πιάστηκε με τους επιτόπιους ελέγχους. Και χαρακτηριστικά, λέει, η αποκάλυψη, λέει, της πρωτότυπης απάτης έγινε κατά τη διάρκεια ελέγχου της ΑΔΕ σε νοικιαζόμενο αυτοκίνητο. Καταλαβαίνετε δηλαδή. Οι συνάδελφοι οι οποίοι επιχειρούν με 4 ευρώ την ώρα, χωρίς προστασία, χωρίς καμιά φορά μεταφορικά μέσα, με το φιλότιμο, είναι αυτοί οι οποίοι βγάζουν αυτές τις μεγάλες φοροδιαφυγές που οδηγούν στη φορολογική συμμόρφωση. Ναι. Γι' αυτό και εμείς ζητάμε με τα αιτήματά μας και να διασφαλιστεί το περιβάλλον εργασίας και επιτέλους να αμοιβθούμε αυτό που πραγματικά προσφέρουμε στην κοινωνία. Κύριε Παπαοστόλου, με αφορμή αυτό που λέγαμε πριν από λίγο για την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά και για την τεχνητή νοημοσύνη, συγγνώμη που σας διακόπτω, κύριε Τσαλκίδη, έχετε απόλυτο δίκιο, αποτελεί επικουρικό εργαλείο στα χέρια μας. Δεν είναι πανάκια. Δεν μπορεί να έχουν επενδυθεί δεκάδες εκατομμύρια ευρώ στην τεχνητή νοημοσύνη και να μην επενδύονται στη στελέχωση των υπηρεσιών μας με ανθρώπινο δυναμικό, στην αύξηση των αποδοχών μας, που, εν πάση περιπτώσει, περισσότεροι ελεγκτές σημαίνει και περισσότερα δημόσια έσοδα για την άσκηση της κοινωνικής πολιτικής. Προφανώς. Θεωρούμε ότι η επένδυση στο ανθρώπινο δυναμικό θα έχει, η δαπάνη για νέους συναδέλφους θα είναι πολλαπλάσια, θα είναι ελάχιστη μπροστά στα έσοδα τα οποία θα φέρουν οι νέοι ελεγκτές. Δεν αποτελεί κίνητρο 4 ευρώ στον προληπτικό έλεγχο. Ναι. Αντί δηλαδή θα έπρεπε όλοι οι συνάδελφοι να έρχονται να βγαίνουν για ελέγχους, αυτή τη στιγμή η αμοιβή, λόγω της αμοιβής η οποία είναι ελάχιστη και λόγω ότι δεν παρέχονται τα κατάλληλα μέσα και καμιά φορά και υλικοεθνική υποδομή, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Έτσι. Κύριε Παπαοστόλου, είναι πραγματικά με το φιλότιμό μας, με την υπερπροσπάθειά μας. Για την υπερπροσπάθεια στην οποία αναφέρεστε, το θέτει εμέσως το θέμα και ο ακροατής μας, ο Νίκος, με αυτό που λέγαμε πριν, ακόμα και με την χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Εσείς τα χρησιμοποιείτε, τα αξιοποιείτε στους ελέγχους, δηλαδή μια φωτογραφία που θα ανεβάσει κάποιος ότι είναι σε ένα μαγαζί και φαίνεται ότι κάνει πολυτελείς διακοπές, εάν αυτές δεν συμβαδίζουν με την φορολογική του εικόνα? Είναι όλα αυτά πιστήρια, τεκμήρια? Δεν είναι πιστήρια, είναι ενδείξεις τις οποίες πρέπει να τεκμηριωθούν από την έκθεση που συντάσσεται από τους συναδέλφους εφοριακούς. Όλα αυτά αποτελούν ενδείξεις. Στο τέλος όμως την τελική κρίση, την τελική τεκμηρίωση την έχουμε εμείς οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισες. Ναι, είναι η αξιολόγηση δηλαδή της πραγματικής εικόνας. Ακριβώς. Και εκεί κανένα AI δεν μπορεί να υποκαταστήσει τον ανθρώπινο παράγοντα. Και αν θέλετε να πω και κάτι ακόμα, γιατί εν ώψη και της απεργίας αποχής από τον πολιτικό έλεγχο, υπήρξε και ένα δημοσίευμα στα ιντερνετικά μέσα μαζικής επικοινωνίας και μάλιστα λέει χαρακτηριστικά για τη ΔΕΟΣ, η οποία είναι η νεοσύστατη υπηρεσία της ΑΔΕ, για 873 στελέχη προβλέπεται να δοθούν πάνω από 800.000 ευρώ υπερορίες, προσέξτε, για το Β' εξάμηνο. Καταρχάς, αυτές οι υπερορίες θα ήθελα να ενημερώσω ότι είναι μειωμένες κατά 50%. Και αν διαιρέσουμε τις 800.000 για το 873, ξέρετε τι πόσο βγαίνει? 500 ευρώ μεικτά, 916 ευρώ μεικτά, 500 ευρώ υπερορίες καθαρά για ολόκληρο το εξάμηνο για έναν ελεγχτή ο οποίος είναι στο πεδίο και είναι στο δρόμο συνέχεια. Με 10 ώρα και 12 ώρα και 14 ώρα. Και σύνολα αυτά και την οδήγηση. Ναι. Επειδή είμαι ελεγχτής και έχω διενεργήσει προληπτικούς ελέγχους, θέλω να σας πω ότι και η επιφόρτιση με την οδήγηση είναι τεράστια. Αν αυτή τη στιγμή, και να ενημερώσω στους ακροατές, υπάρχει μια εντολή ελέγχου για τη Σικιά Χαλκιδικής, θέλουμε τουλάχιστον 2,5 ώρες για να μεταβούμε οδηγώντας. Και 2,5 ώρες να γυρίσουμε στη Θεσσαλονίκη. Και πόσο έλεγχο να κάνουμε? 5-6 ώρες, καταλαβαίνετε. Και σε ποιο κλίμα θα γίνει και ο έλεγχος? Δηλαδή, αν πάτε να κάνετε τη δουλειά σας και είναι από πάνω ο περίεργος εντός εισαγωγικών, καταλαβαίνετε όλα αυτά. Πολύ σωστά το θέτετε. Το ρόλο τους, πολύ σωστά, γιατί όλες οι περιπτώσεις δεν είναι και οι καλύτερες.
μπορεί να υπάρξουν και εντάσεις κατά τη διάρκεια του ελέγχου. Προφανώς. Κύριε Παπαποστόλου, επειδή εσείς κάνετε και ελέγχους, για να κλείσουμε και την κουβέντα μας, ποιοι είναι οι κλάδοι που καταγράφουν τις πιο συχνές παραβάσεις και ποιες είναι οι παραβάσεις που συναντάτε πιο συχνά? Κοιτάξτε, εμείς θεωρούμε, και αυτό φαίνεται και από τα στοιχεία, εδώ διαβάζουμε από τον τύπο ότι πλέον υπάρχουν 320.000 καταγγελίες για φοροδιαφυγή. Παρόλο που γίνονται ενέργειες και προσπαθούμε και εμείς με το φιλότιμό μας, μειώνεται η φοροδιαφυγή, ωστόσο είναι ελεναία ύδρα. Θεωρούμε σε όλο το μήκος της οικονομικής δραστηριότητας υπάρχει φοροδιαφυγή. Είναι κουλτούρα, είναι νοοτροπία, είναι λογική, είναι το εγώ θα κλέψω το κράτος ό,τι και να γίνει, εις βάρος κάποιον άλλον που είναι συνεπείς φορολογούμενοι? Θα μπορούσα να πω ότι μετά από 21 έτη στον κλάδο και γενικότερα θα μπορούσαμε να πούμε όχι ακριβώς ότι είναι κουλτούρα, δεν έχουμε παιδεία. Δεν έχουμε φορολογική παιδεία. Και μάλιστα θα μπορούσα να πω και κάτι ακόμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό σε σχέση με τις χώρες του εξωτερικού, δεν υπάρχει ανταποδοτικότητα του φόρου. Δηλαδή και τους φόρους να πληρώνεις, να είσαι συνεπής, καταλαβαίνετε ότι ο φορολογούμενος καταλαβαίνει ότι οι φόροι του δεν πιάνουν τόπο. Χαρακτηριστικά να αναφέρω ένα παράδειγμα, στη Δανία ενώ υπάρχει φορολογία 50% και 60%, με χαρά πληρώνουν τους φόρους, γιατί όλα τα άλλα όσον αφορά την νοσοκομιακή περίθαλψη, την παιδεία, τις δημόσιες δομές, τους παιδικούς σταθμούς, όλα αυτά παρέχονται δωρεάν και με υψηλή ποιότητα. Αυτή είναι κατά τη γνώμη μου η διαφοροποίηση. Θα μπορούσαμε έτσι και μέσω της παιδείας να βελτιώσουμε πολύ τα πράγματα. Δηλαδή δεν είναι καλύτερη η πρόληψη από την καταστολή. Σίγουρα. Κύριε Παπαποστόλου, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Να ευχηθώ καλή εβδομάδα. Είμαστε στη διάθεσή σας ό,τι άλλο χρειαστεί. Να είστε καλά. Να ενημερώσουμε τους φορολογούμενους πολίτες. Να είστε καλά. Ήταν ο κύριος Μενέλαος Παπαποστόλου, ο πρόεδρος του Συλλόγου Εφοριακών Θεσσαλονίκης, Κιλκής, Χαλκιδικής.